Για να πάω να δω που είναι αυτός ο φίλος μου ο Καραγκιόζης που τον ψάχνω εδώ και μια εβδομάδα και δεν μπορώ να τον βρω. Παναθεμάτωνε, γεια σας και χαρά σε όλους. Για να πάω να τον βρω. Καραγκιόζη, Καραγκιόζη. Έλα με το τερέκο. Πού είσαι πάλι Παναθεμά, σε βγες έξω, έχω πρόβλημα. Σε θέλω. Τι πρόβλημα έχεις ρε Κατατζάρη? Έχω πρόβλημα σοβαρό Καραγκιόζη μου. Μα έχεις πρόβλημα να πας στην τουαλέτα ρε. Σε μένα ήρθες εδώ. Πρέπει να θεμάσαι στο φύλλο θα πάω. Πού θα πάω? Βγες έξω που σε θέλω. Γρήγορα. Κατατζάρη φύγε, έχω δουλειά τώρα. Τι δουλειά έχεις εσύ μωρέ Παναθεμάσαι, βγες έξω. Παίζω κλαρίνο ρε. Τι κλαρίνο μωρέ Παναθεμάσαι, ξέρεις εσύ κλαρίνο? Όχι, μαθαίνω τώρα. Τι μαθαίνεις? Μαθαίνω τις νότες. Ποιες νότες ξέρεις ρε? Βγες έξω σου λέω. Μαθαίνω ρε Κατατζάρη, φύγε σου λέω, τώρα παίζω κλαρίνο, δεν μπορώ. Για παίξε μου λίγο να σε ακούσω. Τώρα να δεις. Do re mi fa sol la da si. Αχ Παναθεμάσαι, με ξύρανε στο κεφάλι μου. Ρε γρουσούζι, τι πονάζεις πάλι έξω από εδώ από την παράγκα? Δεν σου είπα έχω δουλειά. Παναθεμάσαι, το ξέρεις ότι έχω πάει στη σχολή καράτη και γράφτηκα μόνο και μόνο για σένα. Πήγες καράτε. Στη σχολή καράτε. Μάλιστα, Γιατί ρε εσύ? για να σε δίνω. Θα με δίνεις εσύ. Εγώ, Εσύ. εσύ όταν σε δίνω. Εσύ εμένα. Ναι, θα σε δίνω. Για να δω ρε Κατατζάρη, τι έμαθες εκεί στη σχολή καράτε, για να σε δω. Τώρα να δεις Καραγκιόζη μου. Για κάτσε πώς μου το είπε ο δάσκαλος. Για να συγκεντρώσω λίγο. Αναθεμάσαι τώρα να δεις. Για να σε δω. Αμά, τι κάνει τούτος μωρέ? Κατατζάρη δεν είσαι καλά Ωχ Παναγία μου, τι κάνεις μωρέ? Ωχ Μπρουσλί έγινες μωρέ, τι κάνεις ρε? Κατατζάρη, Τώρα θα σου κάνω, τι θα μου κάνεις ρε? τώρα θα σου κάνω το χτύπημα της κόμπρας. Για να το δούμε το χτύπημα της κόμπρας. Τώρα να δεις να πάρω φόρο. Για πάρε φόρο να σε δω. Τι να μωρέ, Βρουσούζε, τι νόμισες, εσύ ξέρεις καράτε, εγώ ξέρω βαράτε. Παπά, τι καλπαζάκια είναι αυτή Καραγκιόζη μου. Είδες αστράκια εγώ να δεις τι είδα πριν μου πέτυχες μια καλή σου στο μάχη. Παπά, Να πάει να πει στο δάσκαλο ότι δεν είναι καλός. παπά να θεμάσαι, δεν φτάνει η πείνα μας. Έχουμε και τις καλπαγιές του Καραγκιόζη. Καραγκιόζη πεινάω. Κι εγώ Κατατζάρη, άστο, έχω μια εβδομάδα να φάω. Κουρκουρίζει η κοιλιά μου. Καραγκιόζη μου, πρέπει να βρούμε δουλειά επιγόντως. Τώρα τον κατάλαβες, Άστα Κατατζάρη, δεν υπάρχει μία σάλιο, δεν υπάρχει. Νερόβρα στο τρώω μια εβδομάδα νερό. Παπά Καραγκιόζη μου, τι θα κάνουμε τώρα? Εγώ Κατατζάρη όταν πεινάω, ξέρεις τι κάνω? Τι κάνεις Καραγκιόζη μου? Κουρεύω. Χορεύεις και περνάει η πείνα με το χορό. Μάλιστα, περνάει. Θες να παραγγείλω εδώ στο Μανέστρο ένα τραγουδάκι εδώ να χορέψουμε λίγο, να περάσει πείνα. Σου βάλω και ένα ποτήρι κρασί να δεις. Δεν γουργουρίζει η κοιλιά μετά. Για να δούμε Καραγκιόζη μου. Κάτσε πάμε μέσα στο Μανέστρο, έλα. Πάμε να σε βάλω κρασί. Για πάμε. Παπά, είναι και κόκκινο το κρασί. Μανέστρο, έλα ρε. Βάλε μας έτσι κανένα καλό τραγουδάκι ρε. Ο Καρατζάρης πεινάει εδώ. Να χορέψουμε να περάσει πείνα λίγο. Μπρε με το χορό να περάσει πείνα. Βρε, άκου που σου λέω η παλιά καραβάνα. Άντε, βάλε. Για, πα. Αμάν, τι κρασί γλυκόπιωτο είναι αυτό. Έλα Κατατζάρη, πάμε να χορέψουμε. Κάτσε μωρέ, κατουρήθηκα. Βρε, κατουράς και εσύ μωρέ, έλα μωρέ, πάμε έξω. Θα αρχίσει η παράσταση τώρα ο χορός. Περίμενε, ζαλίστηκα. Για, πάμε Μανέστρον. Πάμε. Παπά. Έλα βρε. Καραγκιόζη μου, ζαλίστηκα, τι κρασί ήταν αυτό. Έλα μωρέ, που ζαρίξεις με ένα Ευχόμαστε καλή ποτήρι. διασκέδαση. Άντε να δούμε. Για πάμε. Διασκέδαση όλους. Έλα βρε. Πάπα. Παπά Καραγκιόζη μου, ζαλίστομαι. Τη σφαλιάρα είναι ρε. Όχι από το κρασί. Να σου δείξω κι άλλη, χόρεψε. Παπά. Πάπα. Όξω αυτό και βρε. Μωρέ μπαίνω μες στα Μωρέ, μπαίνω. Άντε μπαίνω μες στα μπέλη. Άντε μπαίνω μες στα μπέλη. Σαν η ποτήρα.
Χατζαντζάρης έπιασε το κρασί βλέπω, Πάπα Καραγιώζη μου έχεις άλλο. Όχι ρε, το και μόνο ρε, χόρεψε τώρα. Πάπα. Πάπα, πάπα ρε. Πάπα Καραγιώζη μου ζαλίζομαι. Το κρασί είναι ρε. Ό,τι σφαλιάρα είναι. Θα σου ρίξω κι άλλη, χόρεψε. Πάπα. Όπα, όπα, Γεια σου σηκώνει την οικογένεια. Γεια σου Καραγιώζη μου. Άντε που έρχεται κοντά, άντε σφάγια τη μοδιά. Άρε, ωραία γλέδια. Όπα, Χατζαντζάρη χορεύεις καλά βλέπω ρε. Από το κρασί είναι Καραγιώζη μου. Μωρέ, σου βάλω κι άλλο να έρθεις μεθαύριο. Έλα λίγο, τι μωρέ να Κάνει τώρα, κουράστηκα. Άντε, γεια σας και χαρά σας. Καλό βράδυ. Πάμε Χατζαντζαράκο μου. Θα του χαρέψω μόνο του εγώ μεράκλωσα μωρέ, άσο Χατζαντζάρη. Άντε κοκκινά στα πύρα, κοκκινά στα πύρα, πρέπει να πατήσουμε, άιντε να πατήσουμε. Έλα Τσουπόπουλε, το κλαρίνο σου. Όπα. Γουλέγια. Όπα, κάνουμε και καμιά τούμπα ρε. Όπα, μπουρδοκλωθήκαμε από το κρασί. Άντε, γεια σας και χαρά σας, γεια σας.